Μέσα από αυτό το πρόγραμμα είχαμε την ευκαιρία να μάθουμε ότι η άσκηση κάνει καλό στην υγεία μας. Βελτιώνει τη λειτουργία της καρδιάς και του πνευμόνου. Γυμνάζει όλους τους μυς και κάνει καλό στα οστά. Μειώνει την πίεση, τη χολυστερίνη και το ζάχαρο. Δυναμώνει τη φυσική άμυνα του οργανισμού στις ασθένειες. Βοηθά να χάσουμε βάρος. Βελτιώνει την εικόνα του σώματός μας. Μειώνει το άγχος, βελτιώνει τον ύπνο. Αυξάνει τη αυτοπεποίθηση. Μας κάνει πιο ευχάριστος και πιο κοινωνικούς στην παρέα. Επιβραδύνει τη διαδικασία της γύρανσης. Κάνει τους μεγάλους μικρότερους και τους μικρούς παιδάκια. Μέσα από το πρόγραμμα αυτό μάθαμε να γυμναζόμαστε μόνοι. Να μετράμε την καρδιακή μας συχνότητα και να βρίσκουμε την ένταση της άσκησης. Να σχεδιάσουμε το δικό μας πρόγραμμα άσκησης ανάλογα με τη φυσική μας κατάσταση. Είχαμε την ευκαιρία να γνωρίσουμε την πόλη μας. Περπατώντας, είδαμε το Ρέθμνο με μια πιο αθλητική ματιά. Χαρήκαμε τη φύση και απολαύσαμε τις ομορφιές της πόλης και της θάλασσας. Περπατώντας όλοι μαζί, μάθαμε να συνεργαζόμαστε. Να ακολουθούμε τις οδηγίες των εκπαιδευτικών μας και τους κανόνες οδικής συμπεριφοράς. Είδαμε τι πρέπει και τι δεν πρέπει να κάνουμε στο μέλλον ως οδηγοί. Το πιο σημαντικό, περάσαμε καλά περπατώντας. Βγήκαμε από το σχολείο. Κάναμε παρέα με τους φίλους μας. Γνωρίσαμε καλύτερα τους καθηγητές μας. Και βέβαια, χάσαμε μάθημα.